Πάκος μαζί μας. Δημοσθένης Πάκος, Πρόεδρος Ένωσης Ένωσης Αστυνομικών. Κωνσταντίνος Γόγος, δικηγόρος, μέλος της Ένωσης Ποινικολόγων, αρχόμενο δικηγόρος στο Δικαιωτικό Συμβούλιο. Μαριάννα Γεωργαντή μαζί μας. Να ξεκινήσουμε από αυτό με τον κύριο Πάκο, σας παρακαλώ. Καταρχάς, να ευχηθούμε περαστικά στον συνάδελφο, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι και δύσκολο πλέον με τον ακροτηριασμό ο άνθρωπος. είναι ο χειρότερος τραυματισμός που έχω βιώσει εγώ τα χρόνια που είμαι στην αστυνομία. Και τον γνωρίζετε και καλά τον. Είστε και στα μάτια. Είστε μαζί, ναι, στην υπηρεσία. Ο Δημηρήτης εκεί, η περιγραφή που έκανε συνέντευξη στη Μίνα την Καραμήτρου, πραγματικά είναι συγκλονιστική ο άνθρωπος. Δηλαδή. Είναι άποτο. Κοιτάξτε, το επάγγελμά μας είναι επικίνδυνο, άσχετα που δεν έχει αναγνωριστεί ποτέ. Η συγκεκριμένη υπηρεσία έχει πάρα πολλούς τραυματισμούς. Ο συγκεκριμένος τραυματισμός είναι σοκαριστικός για όλους μας. Ναυτικές φωτοβολίδες, βέβαια, έχουμε δεχτεί πάρα πολλές φορές. Απλά λόγω της σοβαρότητας της κατάστασης έχει πάρει έκταση. Οπότε στη συζήτηση που μιλάμε. Είναι κάτι συνηθισμένο, δηλαδή περίπου. Τα τελευταία 10 χρόνια. Να σας σημαδεύουν σε επεισόδια τέτοιου τύπου. Σε επεισόδια σε γήπεδα, έξω από γήπεδα, ναι. Μάλιστα. Και σε πορείες, αλλά πιο πολύ σε γήπεδα. Ναι. Οι ναυτικές φωτοβολίδες έχουν γίνει πλέον μια καθημερινότητα. Απλά μέχρι τώρα δεν είχαμε τόσο σοβαρό τραυματισμό. Θυμίζω τον τραυματισμό της δικηγόρου. Της κυρίας Τσουκαλά, στον οποίο ήμουν ακριβώς μπροστά. Ναι. 3 ναυτικές φωτοβολίδες δεχτήκαμε. Η μία χτύπησε μια γυναίκα που ήταν πολίτης. Και καιγότανε. Καιγόταν μπροστά μας, δεν μπορούσε να σβήσει αυτό το πράγμα. Δεν σβήνει αυτό. Αυτό είναι και τώρα με τον συνάδελφό σας. Αν σε πετύχει στο λαιμό, τελείωσες. Άρα αυτός που τη ρίχνει είναι δολοφόνος. Ναι. Για να πάμε να χτυπήσουμε λοιπόν αυτά τα φαινόμενα, εμένα δεν μου λένε τίποτα τα μέτρα που αφορούν τα γήπεδα και τις ομάδες. Πρέπει να χτυπήσουμε την πηγή. Η πηγή είναι οι χούλιγκαν. Τους χούλιγκαν δεν τους χτυπάμε τιμωρώντας μόνο τις ομάδες και τους υπόλοιπους φιλάθλους, κατά τη γνώμη μου. Τους χτυπάμε παίρνοντας δραστικά μέτρα εναντίον τους. Αν θέλουμε. Εγώ το λέω όλες αυτές τις μέρες, που δυστυχώς προέκυψε όλο αυτό, ότι για μένα πρέπει να υπάρξει επαναφορά του νόμου Ορφανού. Με το ιδιώνυμο αδίκημα για την οπαδική βία. Γιατί οπαδική βία δεν έχουμε μόνο στο γήπεδο. Ισχύει, κύριε οπαδική βία, με το ιδιώνυμο τώρα. Νομίζω βία έχουμε και στις πλατείες και παντού. Νομίζω ότι ισχύει το ιδιώνυμο, κύριε. Δεν ισχύει ακριβώς το ίδιο. Ούτως ή άλλως υπάρχει. Δεν υπάρχει αναστολή, νομίζω, όταν καταδικαστείς. Είναι έτσι. Υπάρχει ο ειδικός νόμος για την αθλητική βία. Έχει ξεκινήσει το 1999, τροποποιήθηκε το 2015 και θα τροποποιηθεί τώρα το 2022. Υπάρχει ειδικός νόμος. Ωραία. Το αδίκημα το οποίο έχει τελεστεί του ποινικού κώδικα, όταν έχει τελεστεί στα πλαίσια οπαδικής βίας, έχει επιβαρυντική περίπτωση. Παράλληλα, γιατί αυτό είναι το σημαντικό και το οποίο αναφέρθηκε πρόσφατα για τους υπουργούς. Στα αδικήματα τα οποία τελούνται στα πλαίσια οπαδικής βίας με τον ειδικό νόμο, δεν υπάρχει αναστολή. Άρα πρακτικά. Πάει μέσα. Πρακτικά. Εκεί λοιπόν πάμε στην οπαδική βία. Έχουν εστιάσει όλοι μόνο στο αθλητισμό. Συγγνώμη, κύριε Πάκο. Είναι οπαδική βία αυτό. Οπαδική βία είναι. Κακοποιοί είναι οι άνθρωποι αυτοί. Να το λέμε έτσι για να μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε σωστά. Αλλά τι γίνεται, είναι στα πλαίσια με ένα μανδύα κάποιων ομάδων. Φοράνε ένα μανδύα κάποιων ομάδων. Του φοράνε μανδύα, ναι. Και κάνουν και άλλες δουλειές. Όπως με τις κουκουλοφόρες, όπως εκεί, όπως εκεί. Εστιάζουμε όλοι μόνο στις αθλητικές εγκαταστάσεις. Πιστεύω ότι οι ομάδες και οι διοργανωτές των πρωταθλημάτων, εάν και εφόσον θέλουν, μπορούν να προστατεύσουν τα γήπεδά τους. Όπως στο εξωτερικό. Και επιβάλλεται. Υπάρχει και η υπόλοιπη κοινωνία όμως και η υπόλοιπη Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, οτιδήποτε. Είχαμε το περιστατικό με τον Άλκη στη Θεσσαλονίκη. Το περιστατικό αυτό έγινε εκτός γήπεδου. 10-12 αλήτες πόσοι ήταν, επειδή ένα παιδί ήταν άλλη ομάδα θεωρητικά. Άλλη συμμορία εκεί. Τηλεφώνησε, ήξερε σε ποιους τηλεφωνάει, έρχονται. Οπότε πρέπει να εστιάσουμε σε αυτούς οι οποίοι μέσα από τους συνδέσμους οπαδών έχουν βρει μια δίωδο να βγάλουν τα δολοφονικά τους ένστικτα και αν κάποιοι τους προστατεύσουν μετέπειτα να τους ξεπροστιάσουμε. Το πώς μπορούμε να λύσουμε τα θέματα του ποδοσφαίρου, του μπάσκετ, του βόλεϊ, για μένα είναι πάρα πολύ εύκολο όπως τα λύσαμε στο εξωτερικό. Γιατί κάναμε τη συζήτηση, άκουσα και τον κύριο Υπουργό πριν, αν η αστυνομία θα είναι στα γήπεδα, θα είναι στα γήπεδα. Η αστυνομία όπου υπάρχει συνάθρηση πλήθους. Πέριξ θα είναι. Όχι ταυτοπροσωπία η αστυνομική στην είσοδο. Στην Αγγλία, λοιπόν, που την έχουν όλοι ως παράδειγμα, γίνεται κανένα σωματικός έλεγχος σε κανένα γήπεδο. Καλά, στην Αγγλία δεν έχουν και κλειδώματα. Έχουν τουρνικέ, έχουν τα πάντα. Οπότε μπαίνω εγώ με το εισιτήριό μου ονομαστικοποιημένο, κάθομαι στη θέση μου, ακόμα και οργανωμένος οπαδός να είμαι, αν και εφόσον πετάξω ένα μπουκάλι. Συλλαμβάνομαι την επόμενη ώρα. Γιατί πολλές φορές δεν μπορεί να γίνει επέμβαση. Δεν σου επιτρέπουν. Γιατί ακόμα και να αλλάξει. Εδώ είμαστε στη δεκαετία του 80. Δηλαδή γίνεται ένας τελικός κυπέλου και μιλάνε όλοι γιορτή του ποδοσφαίρου και γύρω-γύρω είναι μόνο κράνη και ασπίδες, σε ρωμαϊκή αρένα και πίσω παίζει την μπάλα. Αυτό δεν είναι άθλημα. Αυτά δεν είναι αθλήματα.
Αυτό είναι κάτι άλλο. Και δεν μπορούμε να κάνουμε με δύο ομάδες. Λογικό, δύο παδούς ομάδων. Σας ακούω πολύ λογικό. Μα εδώ έγιναν επεισόδια σε ένα παιχνίδι βόλεϊ. Με οπαδούς μιας ομάδας. Με οπαδούς μιας ομάδας. Εγώ είμαι στα μάτια 20 χρόνια. Παλιά πηγαίναμε 3.000. Παλιά πηγαίναμε 3.000 οπαδούς αντιπάλου ομάδα σε γήπεδο και γινόντουσαν λιγότερα επεισόδια. Βέβαια. Ναι, ισχύει. Γιατί αφέθηκαν, εσείς τα έχετε ζήσει όλα. Αφέθηκαν. Σιγά. Να σας ρωτήσω κάτι που το έχω πορεία τόση ώρα, γιατί σας ακούω και πραγματικά έχω πορεία. Γίνονται όλα αυτά τα επεισόδια. Να καταστήλουμε, να κάνουμε να ράνουμε. Πόσες συλλήψεις έγιναν? Γίνονται συλλήψεις. Πόσες συλλήψεις έγιναν? Γιατί το κρίσιμο εδώ πέρα είναι το εξής. Ξέρετε, μιλάνε πολλές μέρες τώρα όλοι για το νομικό σύστημα, για το δικαστικό σύστημα. Γίνονται πολλές συλλήψεις. Όλα τα δικήματα αυτά έχουν τις μέγιστες ποινές που μπορεί να έχει ένα κακούργημα. Στις ανθρωποκτονίες φυσικά ισόβια. Ναι, για να γίνει αυτό πρέπει πρώτον να συλληφθεί κάποιος και δεύτερον η αστυνομία να έχει φέρει αποδεικτικό υλικό που να οδηγήσει σε καταδίκη. Γιατί άμα είναι στον αέρα δικογραφία δεν θα καταδικαστεί. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα επεισόδια. Πάντως γίνονται πολλές συλλήψεις κατά καιρούς. Το θέμα αυτό είναι το οποίο ακούμε μονίμως είναι το εξής. Μισό, όχι ποινές, μια χαρά οι ποινές. Όχι, τι ποινές επιβάλλονται στο δικαστήριο στο τέλος. Το δικαστήριο. Αυτό το οποίο ακούμε μονίμως είναι το εξής. Προσαγωγή 100 άτομα, προσαγωγή 50 άτομα, προσαγωγή 30, πώς συλλήψεις μία. Άρα λοιπόν κάτι κάνουμε σε επίπεδο καταστολής. Γιατί τώρα έξω από το γήπεδο, για παράδειγμα, ναι, έχει επεισόδια. Και πόσους έχει? 150 κουκουλοφόρους. Πιάσαμε 150 άτομα. Πολλοί είναι 150. Λέω μια τριανταριά είναι. Προσήχθησαν πολλοί, ταυτοποιήθηκαν λιγότεροι. Γιατί τώρα έχουμε αυτό το νομικό σύστημα και σωστά το έχουμε ότι πρέπει να υπάρχει αποδεικτικό υλικό για να οδηγηθεί ο άλλος στη δικαιοσύνη. Προφανώς πρέπει να υπάρχει αποδεικτικό υλικό. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Απλώς αυτό είναι τα θέματα. Δηλαδή, εδώ μιλάμε τόσες μέρες για κάμερες που έχουν νομοθετηθεί εδώ και χρόνια. Και δεν εφαρμόζονται. Από το 99, αν δεν κάμερες που θα έπρεπε να έχουν τοποθετηθεί. Ο νόμος για πρώτη φορά και λειτουργεί κανονικά. Εγώ έχω κάνει κάμερες και στους ανθρώπους των ΜΑΤ. Μα το έχουμε ζητήσει εμείς οι ίδιοι. Όχι, δεν το λέω. Δεν το λέω για να σας. Λέω και τι άλλο έχει γίνει. Όταν έγινε μια φασαρία, λένε θα μπουν κάμερες. Το ξεχνάμε. Μετά από 3 χρόνια. Εμείς το ζητούσαμε ως σωματείο. Το ζητούσαμε γιατί λέω. Για δική ασφάλεια. Έχω ακούσει 5 συνεντεύξεις να το λέτε. Πηγαίνουμε κατηγορούμενοι επειδή είπε ένας ότι τον χτυπήσαμε. Ωραία. Κάμερες εμείς. Να ξέρει και ο αστυνομικός ότι έχει κάμερα πάνω του και ο πολίτης ότι έχει ο αστυνομικός κάμερα, ούτως ώστε άμα γίνει κάτι να πάει αυτό το αποδεικτικό υλικό να δούμε ποιος έκανε τι. Κύριε Πάκο, εσείς δεν γυρίζετε στα γήπεδα, δεν επιστρέφετε στα γήπεδα? Ακούστε. Εμείς, εφόσον η πολιτεία διατάξει, ούτε απεργία μπορούμε να κάνουμε, ούτε μπορούμε να μην είμαστε στα γήπεδα. Παρ' όλα αυτά, θα αγωνιστούμε με κάθε τρόπο να μην είμαστε στους σωματικούς ελέγχους. Με κάθε τρόπο. Και να είστε έξω από τα γήπεδα. Δηλαδή. Και να είμαστε εκεί που είναι η δουλειά μας. Πέριξ των γηπέδων σε σημεία τα οποία είναι επικίνδυνα. Οι συνάδελφοί σας βέβαια ήταν εκεί που ήταν η δουλειά, ήταν μακριά από το γήπεδο. Ακριβώς. Εκεί θα το δούμε λίγο. Πόσος κόσμος ήταν, πόσοι συνάδελφοι ήταν? Μέσα στο γήπεδο ήταν 1.000 φίλαθλοι. Και απ' έξω πόσοι αστυνομικοί? Η μία δημιουργία των ΜΑΤ στα 500 μέτρα, άλλες δύο δημιουργίες της ΙΜΕΤ στα αποδυτήρια και κοντά στο γήπεδο και κάποιοι ελάχιστοι αστυνομικοί στατική δύναμη. Το θέμα του τι έγινε εκεί ακριβώς θα το δούμε λίγο εφόσον πάνε όλα καλά με τον συνάδελφο. Υπήρξε μια δημιουργία η οποία ήταν στα 500 μέτρα. Εγώ επιχειρησιακό σχεδιασμό δεν κάνω, αλλά επειδή το ξέρω κάποια στιγμή θα τον κρίνω. Αν αυτή η δημιουργία έπρεπε να είναι εκεί ή έπρεπε να είναι πιο ενισχυμένες οι δυνάμεις ή δεν έπρεπε να είναι καθόλου. Γιατί υπήρχαν πληροφορίες, πληροφοριακά δελτία ότι θα γίνουν επεισόδια. Όποιος πει ότι δεν υπήρχαν, θα πω εγώ ότι είμαι ψεύτης, αλλά βέβαια υπάρχουν και δικαστήρια γι' αυτά. Γιατί πλέον δεν θα αφήσω κανέναν από όλους αυτούς να παίζει με τη ζωή του συναδέλφου. Άρα ήταν απομονωμένοι και γυμνοί εκεί οι συναδέλφοι. Ήταν μια δημιουργία μόνη της. Απέναντι σε τόσα άτομα. Ναι. Απέναντι σε... Και ξαφνικά με κίνδυνο επεισοδίων. Ξαφνικά δέχτηκαν μια καταδρομική επίθεση. Όταν δέχεσαι τέτοιου είδους αντικείμενα, είναι πλέον θέμα τύχης αν τα χτυπήσεις. Ναι. Αν ήταν. Ή δεν θα έπρεπε να είμαστε εκεί, ή αν ήταν πιο ενισχυμένες οι δυνάμεις. Άποψη δική μου είναι αυτή πάλι, γιατί οι στρατηγοί μπορεί να πούνε άλλα πράγματα, ίσως να μην μπορούσαν αυτοί να βγουν έξω. Ακόμα ένα πράγμα για το παιχνίδι αυτό, πέρα από τις πληροφορίες για τα επεισόδια. Δεν γνωρίζω αν το γήπεδο αυτό έχει κάμερες. Αν το γήπεδο αυτό έχει κάμερες, για ποιο λόγο έγινε το παιχνίδι? Δεν έχει κάμερες μόνο. Γιατί έδωσαν. Είναι ερασιτεχνικός αθλητισμός, δεν ξέρω αν. Άρα και στον ερασιτεχνικό. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος. Στον ερασιτεχνικό αθλητισμό, αν και εφόσον είναι ερασιτεχνικός αθλητισμός, τι δουλειά έχουν να είναι τόσοι αστυνομικοί? Σωστό είναι αυτό που λέτε. Εν τέλει. Σωστό είναι. Μα εκεί στο ερασιτεχνικό έχουν γίνει μεγαλύτερες. Παιδιά, στο Φιλόπουλο σε αγώνα αγωνιστών γυναικών. Δεν μπορεί να έχει 100 άτομα αστυνομία όμως σε ένα αγώνα Ολυμπιακού. Γίνονται τα τρεις χειρότερα, να ξέρετε. Γιατί πάει πολύ αστυνομία. Γιατί βρίσκουν την ευκαιρία. Οπότε θα ανοίξουμε κι εμείς, κύριε Στάθη, μαζί μια καφετέρια και επειδή θα βάζουμε μέσα 1.000 άτομα, θα έχουμε μια δημιουργία μάτα απ' έξω και 10 αστυνομικούς και σωματικούς ελέγχους. Λοιπόν, κύριε Γόγο, μια κουβέντα για να πάμε και σε άλλο θέμα.
Εμένα η άποψη δικιά μου είναι εξής. Έχουμε δει τροποποιήσεις στον κώδικα, ειδικά για την οπαδική βία, 1999, 2015, 2022. Ένα χρόνο πριν μιλούσαμε για αυτά. Ένα μήνα πριν μιλούσαμε πάλι για συγκεκριμένα θέματα. Βλέπουμε ανθρωποκτονία τη μία μετά την άλλη και δυστυχώς σε συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε και θύμα αστυνομικό. Κάτι πρέπει να γίνει. Αυτό το οποίο δυστυχώς ακούγεται από πολλά χείλη το τελευταίο χρονικό διάστημα, ότι έχουμε χαμηλές ποινές στα δικαστήρια, δεν καταδικάζουν, είναι λάθος. Ένας δικηγορικός σώμα, ένα εισαγγελικό σώμα και ένα δικαστικό σώμα δεν αποφάσισε να αφήνει δράσεις έξω. Έτσι, αυτό που το καταλάβουμε και το ξεκαθαρίσουμε. Αυτό το οποίο είναι το σημαντικότερο απ' όλα είναι η καταστολή και η πρόληψη. Ωραία, δεν μπορώ να πιστέψω ότι μέσα σε ένα συγκεκριμένο γήπεδο μπαίνουν συγκεκριμένοι ποινικοί με οπλισμό, ωραία, και δεν υπάρχει κανείς να φέρει την ευθύνη. Όχι, ο οπλισμός δεν είναι μέσα. Έξω από οπουδήποτε. Είναι απόξω. Κανένα πρόβλημα. Δεν είναι αυτό το θέμα. Παντού Δεν μπορεί να κυκλοφορούν ποινικοί και να μην είναι εκείνο το απόξω όμως. Λοιπόν,